Έχω κοντά σας σήμερα, φίλες και φίλοι, τον πρόεδρο της Ένωσης Κεντρών. Τον ευχαριστώ που ήρθε σήμερα το πρωί μετά από μία, θα έλεγα, θορυβώδη συνεδρίαση εκεί στη Βουλή. Και θέλω να ρωτήσω τον φίλο, τον κύριο Βασίλη Λεβέντη. Καταρχάς, έγινε μια καταγγελία από εσάς η οποία μου κίνησε το ενδιαφέρον. Είπατε, αγαπητέ πρόεδρε, είπες ότι κάποιος σε πλησίασε από εταιρεία δημοσκόπησης και σου πρότεινε 10.000 για να αλλοιώσει τα ποσοστά σου ή να βάλει αυτά που επιθυμείς εσύ. Να σου δώσει κάτι παραπάνω δηλαδή από ό,τι θα έβγαζε μια κανονική έρευνα. Καταρχάς, γιατί δεν καταγγέλεις την εταιρεία και αφήνεις να αιωρείται μια σκιά για όλες τις εταιρείες? Ναι. Έρχονται άνθρωποι των δημοσκοπήσεων και λέει, για κάτσε, μπορεί ένας να είναι, ξέρω εγώ, απατεώνας. Όλοι είμαστε. Εγώ, επειδή σε ξέρω, δεν το πέταξες τυχαία. Οι δημοσκοπήσεις που βγαίνουν σε έχουν μέσα στη Βουλή, δεν σε έχουν απ' έξω από τη Βουλή. Τώρα, αν εσύ έχεις στοιχεία που λένε ότι έχεις μεγαλύτερα ποσοστά και στα ροκανίζουν, αυτό αλλάζει. Αλλά το δεκάρι πρέπει να μας πεις ποιος το ζήτησε. Ναι, γιατί πρέπει να πάρεις τον εισαγγελέα να το δώσεις. Υπάρχει λίγο λάθος, έτσι όπως το αναφέρατε. Εγώ δεν βγήκα να καταγγείλω κάτι. Γινόταν η συζήτηση στην εκπομπή του Παπαδάκη. Στην εκπομπή του Παπαδάκη του είπα ότι ήμουνα στην Αμερική και διαβάζαμε τη Newsit, μια ιστοσελίδα, και είχε μια δημοσκόπηση Eurobridge, κάπως έτσι λεγότανε, να προηγείται ο Τσίπρας 5,5 μονάδες. Μετά από λίγο έρχεται ένας βοηθός μου και λέει, κοίτα το πρόεδρε, η ίδια ιστοσελίδα με διαφορά 8 ώρων είχε άλλη opinion, μια άλλη, δεν ξέρω, που είχε 12,5 μπροστά το Μητσοτάκη. Ναι. Και ήταν δίπλα μου ένας πολιτικός Αμερικάνος και το κοίταξε, του το μετάφρασα. Μου λέει, δεν γίνεται σε καμία τα αγγλικά χώρα. Σου είναι καλά, ναι, πρόεδρε. Ναι, είναι ποια, καλά τα αγγλικά. Ναι, σε ποια χώρα, του λέω. Μου λέει, γίνεται σε χώρα της Ευρώπης αυτό το πράγμα? Την ίδια μέρα, το ίδιο site, να παρουσιάζει 5,5 μπροστά το ΣΥΡΙΖΑ και 12,5 μπροστά η άλλη δημοσκόπηση το Μητσοτάκη? Δεν γίνεται, μου λέει. Άρα έχετε πρόβλημα, μου λέει, εταιρείες. Εντάξει, αυτό ναι, το είπε ο Αμερικανός. Ναι, το είπε ο Αμερικανός. Το είπε ο Αμερικανός. Εγώ βέβαια είχα, ακούστε, είχα και παλιά δίνεις ιστορία. Ένα, να σας πω τι ιστορία γιατί είχα. Γιατί δεν δίνεις το όνομα? Ακούστε, ναι, ένα λεπτό, εσείς το όνομα θέλετε, βέβαια. Όχι το όνομα. Η αρένα θέλει αίμα. Αλλά όχι, κάνει λάθος. Εγώ δεν θέλω αίμα, αλλά είναι πολύ σοβαρή καταγγελία. Και πέφτει μια μα σκιά. Μα δεν είναι καταγγελία, ακούστε τι. Ναι, συζήτηση. Εγώ δεν πήγα στον Παπαδάκη να καταγγείλω κάτι. Ναι. Γιατί είχε γίνει και 25 μέρες νωρίτερα αυτό. Να πει, άμα ήθελα να το καταγγείλω. Αυτό το πιστεύω που λέει. Στην ΔΕΘ. Είχε 25 μέρες. Λοιπόν, εγώ είχα παλιά ιστορία με τις δημοσκοπήσεις. Θα σας πω τι. 1 Σεπτεμβρίου μιλούσα σε ένα κανάλι του Εγναντία στη Θεσσαλονίκη και παρουσιάστηκε μπροστά μου ένας νωρίτερα καλεσμένος που έχει μια εταιρεία ανάπλασης, παλμός ανάλυσης, κάπως έτσι. Ναι, ναι. Ναι, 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 στη Θεσσαλονίκη. Του λέω, έλα εδώ, του λέω. Δεν είχα μπει ακόμη στη Βουλή, αλλά είχα πάρει 7% το Γενάρη στη Θεσσαλονίκη. Του λέω, εσύ δεν είχες εντοπίσει το 7% της Ένωσης Κεντρών στη Θεσσαλονίκη? Μου λέγω, το βλέπα. Ήτανε, μου λέει, κενό δημιουργεί. Το έλεγα κάτω στην Αθήνα ότι υπάρχουν πρόβλημα στη Θεσσαλονίκη. Ότι ο Λεβέντης ναι, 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 ναι. Αλλά οι Αθηναίοι λέει, δεν θέλαν να ακούσουν το όνομά σου καθόλου. Και το πνίγανε. Έμεινα άναυδος. Καλά, λέω, εσύ είσαι εταιρεία, δεν είσαι? Μπορεί να με μισεί εμένα το κολονάκι, εσύ όμως, του λέω, έχεις εταιρεία, του λέω. Επιστημονικά. Μου λέει, κάνω και υπεργολαβίες εγώ. Δηλαδή, άμα θέλει μια αθηναϊκή εταιρεία βορειότερων της Λάρισας, αναλαμβάνω εγώ. Του λέω, άλλο τι κάνεις τώρα, του λέω. Εδώ πέρα αυτό που μου λες με βάζει σε μεγάλες σκέψεις. Μετά, την τελευταία εβδομάδα πρώτων εκλογών του Σεπτεμβρίου, ενώ είχα 4,380, 4,430 όλο το διάστημα, την τελευταία εβδομάδα με είχαν 2. Και ένας κεντρών πήρε 4. Τα ακούσατε? Τη Δευτέρα, την Τρίτη, Τετάρτη, την Πέμπτη, την Παρασκευή, εγώ είχα 2. Και ήταν προφανής ο στόχος να αποθαρρύνουν τον κόσμο. Είχα παλιά δηλαδή ιστορία με τις δημοσκοπήσεις. Με πλησίασε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, πέρασε από το περίπτερο
και μου λέει βλέπω τον πόλεμο που σου γίνεται. Έτσι θα σας πω ακριβώς τι έγινε και εσείς βγάλετε συμπέρασμα αν ήταν καταγγελία. Απλά δεν μ' άφησε ο Παπαδάκης να τα πω όλα αυτά και δημιουργήθηκε, το παρουσίασε ως βόμβα. Έψαχνε για βόμβα ο Παπαδάκης. Δεν είναι τον αδικό. Κάθε δημοσιογράφος κάτι ανάλογο ψάχνει. Ψάχνει για κάποιες ειδήσεις. Μου λέει σου κάνουν μεγάλο πόλεμο. Μου λέει σε εμφανίζουν ότι πας με τον Τζίπρα. Ενώ λέει εγώ σε ξέρω, γιατί ξέρω λέει δικού σου εδώ πάνω που ξέρω ότι δεν θα πας ποτέ. Λέω από την ώρα που δεν συνταυτίστηκα, λέω μα τον άξονα Φόφης Κυριάκου, με στρέφουνε προς τον Τζίπρα. Και επειδή βγήκα και είπα μια καλή κουβέντα για την απλή αναλογική, που αισθάνθηκα υποχρέωση να την πω, που είδα ένα μεγάλο κόμμα να στηρίζει, που πάντα ήταν υπέρ της ενισχυμένης, μου λέει και εσύ τι θα κάνεις, δεν θα αμυνθείς. Αμύνσου με τον τρόπο, δύο σε βγάζουνε. Εσύ μου λέει, βγάλει να, αφού πιστεύεις ότι έχεις πει από 5-7. Ρίξε ένα δεκαρικάκι να στο κάνει. Ναι, κοστίζει τόσο. Όχι, δεν πέριξε ένα δεκαρικάκι. Κάνε και εσύ τη δική σου δημοσκόπηση. Λέω, έχω λεφτά. Εγώ. Μου λέει, τι κάνει, λέει, τεράστια ποσά. Α, να του αναθέσεις μια δημοσκόπηση. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, ναι. Όλοι αναθέσεις. Και όχι να και με βγάλει ψηλά. Όχι να είμαι δύο και να με βγάλει 7 όπως γράψανε. Σήμερα. Αλλίωσαν τα λεγόμενά μου, Γιώργο, σήμερα, και σου μιλάω σήμερα, και βλέπω και δημοσιεύματα κάποιους που ψάχνουν δηλαδή. Σήμερα διευκρινίζεται πλήρως. Πλήρως. Σήμερα καταλαβαίνω. Και μιλάνε για τούπα, είπε, όχι. Δεν με αφήνανε εξ αρχή. Ο άνθρωπος σου είπε, κάνε μια δική σου έρευνα. Να μην δεις. Αφού πιστεύεις ότι έχεις 7. Έτσι. Αφού πιστεύεις ότι έχεις 7, τι ναι. Θα κάνει ένα σωστό κόμμα. Θα κάνει τη δική του δημοσκόπηση να του αποδείξει. Όπως κάνουν και τα υπόλοιπα ναι, κόμματα. Δεν προτάθηκε παράνομη πράξη ναι, όπως εμφανίζεται. Ο Παπαδάκης έγραψε βόμβα! Βόμβα! Ότι έψαχνε. Διευκρινίστη πλήρως. Βόμβα μεγατόνων. Διευκρινίστη πλήρως από τον πρόεδρο της Ένωσης Κεντρών ότι δεν του προτάθηκε να δώσει 10.000 για να του αλλοιώσει. Το είπα αυτό και στο κεράκι της, άστα, των εταιριών, ναι. Λοιπόν, τον πρόεδρο της ΕΔΕΑ. Όχι, σε πήρανε πρόεδρο, δηλαδή. Ναι, με πήρανε. Σε πήραν όλες οι δημοσκοπικές εταιρείες. Και μου λέει κάνε ανακοίνωση. Ότι ναι. Δεν είναι μέλος. Όχι, σου είπανε, αυτός που σε πλησίασε σου είπε να κάνουμε μία δημοσκόπηση για λογαριασμό. Ναι, της ναι, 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 να αποδείξουμε. Και τόσο, ναι, ναι, αυτό, αυτό έγινε, είναι κακό, είναι παράνομο. Όχι, τα κανάλια, ναι. Οι εφημερίδες, τα ναι, κόμματα ναι, αναθέτουν σε εταιρείες. Και εκεί πια, και ό,τι έχεις, εκεί θα αυτό θα... Πες μου κάτι τώρα, πώς σου φάνηκε η Αμερική. Πρώτη φορά πήγες στον καπιταλιστικό πρώτη γίγαντα. Φορά στην Αμερική, στην πρώτη Γερμανία, φορά. Πάω πήγες πουθενά, είδες κανένα NBA. Πήγα, είδες NBA, μπάσκετ, είδες. Όχι. Δεν πήγες. Δεν είχα χρόνο ούτε να κατουρίσω. Ποιος αρέσει πιο πολύ, Χίλαρη ή Ντόναλντ Τραμπ. Εγώ πήγα στην, σε συνέδριο στο Μανχάταν, ναι. Και μετά έφυγα Βαλτιμόρη, Φιλαδέλφια, Αστόρια. Πήγες παντού, έτσι. Βέβαια. Κάναμε τρεις συγκεντρώσεις ομογενών. Α, πήγες. Περιμένανε τρεις μήνες. Φιλαδέλφια πήγες. Ναι, Φιλαδέλφια. Φιλαδέλφια πήγες. Βαλτιμόρη πήγα, Αστόρια. Αστόρια κάναμε μεγάλη συγκέντρωση. Και στο Μανχάταν έμεινα τρεις μέρες. Σου άρεσε ήταν το συνέδριο. Σου άρεσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Εντάξει, είναι ένα χάος εκεί. Όταν βγαίνεις, ας πούμε, στο Μαχάταν έξω, είναι πως είχαμε παλιά που συγκέντρωση ο Ανδρέας Παπανδρέου, που ήταν στο Σύνταγμα, κάτι ασκαρίδι. Ναι. Έτσι ήταν εκεί. Μαύροι, άσπροι, κόκκινοι. Δηλαδή εκεί. Εντυπωσιακή. Έλεγα για να, για να γελάω, έλεγα σε ένα αστυνομικό. Λέω, θα υπάρχει κανένας Έλληνας. Εδώ μπα, μου λέει, πού να βρει Έλληνα. Όλες οι φυλές του Ισραήλ. Παρ' όλα αυτά όμως έκανες τρεις συγκεντρώσεις, έτσι πήγες ναι, σε τρεις συγκεντρώσεις. Ναι, ομογενείς. Σε ομογενείς. Προσεφέρθησαν μόνοι τους και με κάλεσαν στα γραφεία των... Έχουν το Σταθάκιο Ίδρυμα, υπάρχει στην Αστόρια, το οποίο είναι ίδρυμα με θέατρο 500 ατόμων, χωράει. Φεύγουμε από την Αμερική. Είπες ότι ο Αλέξης Τσίπρας θα έπρεπε να εκτελεστεί από πολιτικό δικαστήριο. Έχω σημειώσει κάτι ναι, ατάκες ναι, ναι, εδώ. Ναι, το είπα. Αλλά πώς το είπα και αυτό παλιά. Πώς πολιτικό αλλιώθηκε δικαστήριο. Και κάτσε αυτό. Να δούμε γιατί. Πετάς να το εξηγήσω. Βολές δυνατές. Στην Αστόρια λοιπόν. Βεγγαλικά και μετά να τα μαζεύεις. Ένα που χαίρομαι σε σένα ότι μου επιτρέπεις να μιλάω βεβαίως, για να βεβαίως. Διευκρινίζω. Διότι οι άλλοι κόβουν ό,τι καλά, θέλουν. Είναι αλλοιωμένα αυτά που μου φέραν, όχι. Όχι. Ελέγχθησαν μεν, ναι. Αλλά εν μέσω ενός γενικότερου κειμένου που είχε άλλη έννοια. Μάλιστα. Λοιπόν, στην Αστόρια μου υπευλήθη η ερώτηση. Ποιος είναι χειρότερος, ο ΣΥΡΙΖΑ ή η Νέα Δημοκρατία. Αυτή ήταν η ερώτηση του κόσμου. Γιατί απάντησα και σε ερωτήσεις. Και τι είπες εσύ. Εγώ τι απάντησα. Ότι η δεξιά παράταξη, η Νέα Δημοκρατία, με διάφορες παλιά, Λαϊκός Συναγερμός, πιο παλιά κλπ. Είναι σε μία μόνιμη υπηρεσία του μεγάλου κεφαλαίου η δεξιά παράταξη. Και προδίδει και κοροϊδεύει τον κόσμο εσαΐ.
του λέει του κόσμου, τον χαϊδεύει προεκλογικά, αλλά μετά υπηρετεί το Λάτσι, το Άλφα, να μην λέμε ονόματα. Θα τα πει στη Βουλή. Ναι, ναι βεβαίω. Θα σε καλέσει. Θα πω ότι είπα και στην Αστόρια. Για τη διαπλοκή. Η δεξιά κάνει αυτό 100 χρόνια. Ο Τσίπρας τι έκανε. Ήταν αριστερή. Πασόκ δεν έκανε. Μα με ρωτήσανε μεταξύ Τσίπρα και Νέα Δημοκρατία. Το Πασόκ τώρα είναι πεθαμένο. Σωστό. Τι να απαντήσω για του πεθαμένου. Λοιπόν, απαντώ για του ζωντανού. Λοιπόν, ο ΣΥΡΙΖΑ λέω. Ήτανε παλιά αριστεροί, πίστευαν στην αριστερά όσο ήταν 3% οι άνθρωποι, 4% ήταν λογικοί και τα λοιπά, είχαν τα πιστεύω τους. Και κάποια στιγμή όταν έφτασαν να πάρουν κάνα 35% που είχε πάει όλο το Πασόκ, το καταδιωγμένο Πασόκ που είχε κόψει ο Βενιζέλος μισθούς και συντάξεις, έφυγε το Πασόκ μπουλούκι και πήγε ΣΥΡΙΖΑ. Εκεί, γιατί λοιπόν, πίστευε ότι ο Τσίπρας θα τον προστατεύσει. Θα τους προστατεύσει. Θα το κάνει χαρτοπούλεμο, ναι. Και επειδή έλεγε θα δίνει τη Μέρκελ, θα ενώσει τον Νότο κατά του Βορρά, ναι, ότι θα μας κόψουν το χρέος, θα... διάφορες τρέλες που πόσα... έλεγε. Το... τρέλες. Τρέλες ήταν το Γενάρη. Το Γενάρη ήταν πράγματα. Το Σεπτέμβριο τι ήταν. Το Σεπτέμβριο είχε οριμάσει ο ίδιος. Αλλά τα βαρύδια παρέμεναν. Jack Daniels. Να ολοκληρώσω όμως την απάντηση για την Αστόρια. Και είπα λοιπόν ότι έκανε μια μεγίστη απάτη, γιατί ενέπνευσε την νεολαία ότι υπάρχει άλλος δρόμος για την Ελλάδα και απεδείχθη ότι δεν υπήρχε τίποτε. Άρα η Νέα Δημοκρατία κάνει... Ή δεν μπορούσαμε. Τέλος πάντων. Να ανοίξουμε έναν άλλο δρόμο. Η Νέα Δημοκρατία κάνει απάτη, ξέρω εγώ, 70% επιμονή μου βάσεως για 100 χρόνια, ενώ ο Τσίπρας, λέω, ανέβασε τον πύχη της απάτης 100 μονάδες τον Γενάρη, αλλά μετά έκανε μετάπτωση, μεταστροφή προς την οριμότητα, έδιωξε τους λαφαζάνιδες και τους άλλους της δραχμής, αλλά δυστυχώς έχει ακόμη, λέω, βαρύδια μες στο κόμμα του. Τι βαρύδια, τον Καμένο εννοείς? Όχι, στο κόμμα του, λέω. Ο Καμένος υποτίθεται ότι είναι άλλο κόμμα. Ναι. Ναι. Στο κόμμα του ακόμη αυτή τη στιγμή σε διαβεβαιώνει ο Τσίπρας και γι' αυτό οι εκλογές δεν είναι μακριά. Και οι κομμουνιστές, θες να πεις. Ναι, ανθρώπους της δραχμής. Που δεν βγαίνουν να υπερασπιστούν τη γραμμή της Ευρώπης, ρε παιδί μου, παραβγαίνουν στις τηλεοράσεις σαν σιγανοπαπαδιές. Και με την Ευρώπη και με τη δραχμή. Τώρα εσύ δεν σκέφτεσαι όμως, ναι, ότι λέγοντας ότι ένας είναι ο δρόμος, ο δρόμος της Ευρώπης, σακούνε τώρα έξω χιλιάδες άνθρωποι και λένε τι λέτε, τη φοροεπιδρομή. Είσαι υπέρ των φοροεπιδρομών. Μα ξέρετε γιατί γίνεται φοροεπιδρομή. Ξέρετε, γίνεται 6 χρόνια. Ξέρετε γιατί, γιατί γίνεται φοροεπιδρομή, ξέρετε. Γιατί διατηρούμε, τις 330.000 τριπλές συντάξεις. Διατηρούμε το 1.200.000 διπλές συντάξεις. Δύο κύριες. Εγώ να σας πω. Δεν σας το πω ήξε, δεν το ξέρεις. Δεν το πιστεύω. Το ξέρω, αλλά δεν το πιστεύεις. Δεν το πιστεύω. Μπες στο ήλιο. Εποχή... Μπες στο σύστημα ήλιος να τα δεις. Αυτά είναι. Στη... Όταν λες τριπλές συντάξεις. Δηλαδή τρεις κύριες συντάξεις. Πόσα χρήματα εννοείς. Πόσα χρήματα. 3.078. Μήπως εννοεί 250 ευρώ. 3.078 είναι το πλαφόν αυτή τη στιγμή. Έλεγα του Κατρούγκαλου, κατέβασε τα στα 1.500, λέει δεν μπορώ. Δεν σκέφτεσαι ότι γίνεσαι αντιλαϊκός? Σκέφτομαι. Εγώ αυτό θέλω να γίνω αντιλαϊκός. Αλλά χρήσιμος. Η ευθυγράμμισή σου. Μα κύριε, κύριε Τράγκα μου, εδώ που βρίσκεται η χώρα. Εδώ που... Εσύ αυτή τη στιγμή μας ακούνε άνθρωποι οι οποίοι φοροεπιδρομούν. Χάνουν από αυτά που λέω. Τα φαν, όταν λέω οι τρεις συντάξεις να γίνουν μία και να μην είναι πάνω από 1.500, χάνω δικαστικού. Είσαι υπέρ των φαν και του κόκκινου. Όχι, αφήστε τώρα. Σε ρωτάω διάφορα. Εγώ λέω τις παθογένειες που θα κόψουμε και που μπορούσαμε να μην έχουμε φοροεπιδρομή. Πόσα θα γλίτωνες? Πόσα, τεράστιο ποσό. Οι 80.000 συντάξεις των πλουσίων, υπάρχουν 80.000 συντάξεις πλουσίων που έχουν ήδη πάνω από 3.000 ευρώ το μήνα. Δεν έχουν κάνει αντιπαροχές αυτοί τόσα χρόνια για να πάρουν αυτές συντάξεις. Αλλά και στην Αυστραλία είχαν κάνει και τα κόψανε. Δεν είναι άδικο, αγαπητέ Βασίλη? Άδικο, αλλά αν αυτή τη στιγμή δεν εφαρμόσω αυστηρά μέτρα σκληρά για να κρατήσω την Ελλάδα ζωντανή και την αφήσω να αργοπεθαίνει, αυτή τη στιγμή αργοπεθαίνει η χώρα. Και αυτό είναι ακόμη πιο άδικο. Είσαι υπέρ του υπερταμείου? Δεν καταλάβω. Το υπερταμείο και κόφτη, ξέρετε γιατί ήρθε? Γιατί επί 6 χρόνια κοροϊδεύουμε τους ξένους ότι θα κάνουμε μεταρρυθμίσεις, αφαιρέσουμε παθογένειες, δεν τις αφαιρούμε και παίρνουμε τη δόση. Με το χέρι και στην καρδιά. Και σου άλλη, δόση, δόση, με δόση. Το χέρι στην καρδιά. Ναι. Είσαι υπέρ της παράδοσης των 10 για 99 χρόνια. Πάλι τα ίδια. Σας είπα, οι ξένοι έφτασαν σε απίβδησαν με εμάς επειδή βγαίναμε συνέχεια αναξιόπιστοι. Και περνάγαμε μεν τους νόμους στη Βουλή, αλλά στην κοινωνία δεν εφαρμόζαμε τίποτε. Και φτάσανε στο σημείο ή να μας πετάξουν έξω, ή να μας βάλουν τέτοια τον κόφτη και το υπερταμείο, ακριβώς για να έχει ο κάθε πρωθυπουργός δαμόκλειο σπάθη και να ξέρει
ότι αν δεν κάνει τις μεταρρυθμίσεις, ο κόφτης θα κόψει συντάξεις και μισθούς. Κατανοητός. Πάμε ναι. πιο κάτω. Η άποψή σου και κλείνουμε ναι. για τις τηλεοπτικές άδειες. Την έχω ο δηλώσει. Διαγωνισμός, και όχι, να μας το πεις ξανά. Και στη Βουλή. Τώρα λέω, γίνεται χαμός. Και το λέω του Τσίπρα για αυτή τη στιγμή. Και του παπά και του παπά και του Τσίπρα να κρατηθούν όλα τα κανάλια εν λειτουργία, αλλά να πληρώσουν το εξιντάρι όλοι. Τώρα διαμορφώθηκε ένα εξιντάρι. Εκατομμύρια για κάθε άδεια. Δηλαδή 6 εκατομμύρια το χρόνο, γιατί είναι για 10 χρόνια είναι αυτό. Το εξιντάρι. Θα το αντέξουν τα κανάλια. Αν δεν το αντέξουν, όσοι αντέξουν, θα μπουν άλλοι. Ακούσε κάτι. Ναι, να μπαίνουν λεφτά στην αγορά. Ναι, κατάλαβα, αλλά να τηρηθούν και οι νόμοι δηλαδή πλουραλισμού, ναι. να πληρώνουν τις ασφαλιστικές εισφορές, να μην είναι μπατσαξίδες. Δηλαδή εκτός από το εξιντάρι θα ελεγχθούν. Αδειών. Όχι. Όχι. Δεν και είσαι. Δεν καταλαβαίνω ποιο νοσηρό μυαλό συνέλαβε αυτό το 4 και το έβαλε στον παπά έναν άνθρωπο έξυπνο. Έξυπνο και είπα δημοσίως. Κάποιος κάλεσα... του το έδωσε. Δηλαδή. Ναι, όχι, το ενεπνεύσε. Ξέρεις, καμιά φορά στην ναι, πολιτική. Ναι. Υπάρχουν και λάθος ναι. σκέψεις. Κάποτε ο Καραμαλής είχε κρατικοποιήσει την Ιωνική Τράπεζα του Ανδρεάδη και δεν θυμάμαι τι άλλο. Με ναυπηγεία. Ναι, με ναυπηγεία. Ενώ ο Καραμαλής ήταν υποτίθεται συντηρητικός, ο γέρος, δεξιός. Και τον έλεγα ναι, social media. Ναι, ναι. Αυτός αντί ιδιωτικοποίησης έκανε κρατικοποίηση. Η τρέλα του ήτανε. Και απεδείχθη βλακώδης διότι μετά περιέπεσαν σε ελλείμματα. Λοιπόν, πρόεδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν σήμερα κοντά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, δεν ήταν καλοσύνη. Σε ευχαριστώ, ήταν μια καλή συνάντηση που και με μια επέτρεψες. Καλή συνέντευξη. Σε ένα δύσκολο μικρόφωνο και σε ένα δύσκολο συνομιλητή, όπως εσύ δύσκολο εννοώ, άνθρωπο που... Εντάξει, ήθελα να σε ρωτήσω, ρωτάω ναι, δεν μπέζεται εύκολα, που μου επέτρεψες να εξηγήσω ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι σε ένα σταυροδρόμι. Ή κάνει τις μεταρρυθμίσεις και μένει στην Ευρώπη, ή πάμε για Brexit. Σε ευχαριστώ πολύ, καλή σου ημέρα. Και να πω και ένα τελευταίο, αν έχετε 30 δευτερόλεπτα. Ο Τσίπρας έχει τρεις εκδοχές. Να μείνει και να σηκώσει ένα Γολγοθά που όμως θα τον οδηγήσει σε κατάρρευση, να μείνει μόνος του ρε παιδί με τον Καμένο, να συνεχίσουν τον Κολογοθά και να καταρρεύσουν σε δύο μήνες, σε τρεις, σε τέσσερις. Το δεύτερο είναι να κάνει οικουμενική, που τον συμβουλεύω να με το κάνει. Ναι. Με οποιονδήποτε, όχι με τη Νέα Δημοκρατία. Η οικουμενική δεν είναι με το Λεβέντη. Η οικουμενική είναι να μπει και ο Μητσοτάκης, το έχω ξαναπεί. Δύσκολο. Και το, δύσκολο, αλλά. Το, και το τρίτο είναι εκλογές. Οι εκλογές είναι επιζήμιες για τη χώρα. Το οικουμενική το θέλει όλη η ομογένεια. Το να μείνει μόνος του τον λυπάμαι αν μείνει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ.